Γεια σας, gamers, καλώς ορίσατε σε ένα hardware. Δευτέρα. Να ξεκινήσω να κρατάω λευκά χαρτιά και να γράψω ό,τι θέλεις. You can cancel me. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στο κτίνος της AMD που μας έστειλε η Gigabyte. Είναι η Aorus Elite 24G 7900 XTX. Και είχα τη χαρά, θα πω, να παίξω μαζί της μια-δυο μέρες και μ' άρεσε. Θέλετε να ακούσετε για αυτήν? Αυτό το κουτί. Ας ξεκινήσουμε τι μας λέει η Gigabyte και η AMD εδώ στο κουτί γι' αυτό. Windforce, έχει ανεμιστήρες, τρεις. Είναι η OC Edition αυτή, ok. Τέσσερα, πλέον το OC έχει γίνει σαν meme. Κάνει OC όσο είναι κρύα και η συγκεκριμένη θα δείτε ότι μπορεί να μείνει πολύ κρύα. 4 χρόνια εγγύηση, ok, ενδιαφέρον. 24 GB. Record and stream με AMD Instant Replay, ωραία. Noise suppression, αυτό με ζάλισε λίγο το AMD το Catalyst να το βάλω. Δεν το δοκίμασα γιατί δεν με νοιάζει. Adrenaline Edition, το καινούριο, το software της AMD, μ' άρεσε. Color accuracy, ok. Unified AMD Performance, High Performance Rendering, Fidelity FX Radeon Super Resolution Technologies. Ναι, είμαι, ξέρεις τι, δεν ήμουν πολύ ενθουσιασμένος με αυτές, μέχρι που τις χρησιμοποίησα και ναι, δεν θα κάνω στα ψέματα ότι την ανοίγω για πρώτη φορά, γιατί ασχολούμαι όντως μαζί της εδώ και δύο μέρες. Αυτό είναι το ζώο και πάμε να δούμε εξωτερικά με τι μοιάζει. Πρώτον, έχουμε αυτή την ψύκτρα η οποία πιάνει 3,5 slots στο PC σας. Και έρχεται. Α, είδες, πρέπει να ανοίξει το κουτί. Δείτε τα προηγούμενα βίντεο. Η Gigabyte λέω βάζει support brackets σε όλες τις καινούργιες κάρτες που είναι μεγάλες. Έχει και αυτή την ίδια. Μπαίνει ένα σιδεράκι πίσω στη μητρική και ένα ακόμη μπροστά και είσαι άρχοντας. Outputs. 2 HDMI. 2,1. 2 DisplayPort 2,1. Να πω ένα λάθος που έκανα στο προηγούμενο. Είχα πει ότι η Nvidia τελευταία πια είχε κάνει 4070 Ti, ότι δεν έχει το. Είπα δεν έχει 4K. Ναι, έχει 4K μεγάλα, δεν έχει τα πολύ μεγάλα refresh που είναι το καινούργιο το HDMI το πρωτόκολλο. Χίλια συγγνώμη γι' αυτό. 2,1 έχει και αυτή, όπως και DisplayPort. Μια χαρά, θα παίξετε 4K, high refresh. Όσον αφορά το PCB, σε αντίθεση με τις όχι ότι έχει καμία σημασία, αλλά σε αντίθεση με τις Nvidia, πιάνει σχεδόν όλο το μήκος της κάρτας που τελειώνει κάπου εδώ και έχει εδώ αυτό το μικρό παραθυράκι, το οποίο κατά τη γνώμη μου λίγο άχρηστο, αλλά ξέρεις τι, μια χαρά είναι. Πάνω κάτω έχω παρατηρήσει ότι η Gigabyte έχει χρησιμοποιήσει πάνω κάτω το ίδιο design ψύκτρας σε όλες τις κάρτες της νέας σειράς και πολύ καλά έκανε, γλιτώσει κόστη και μπορώ να πω, επειδή είχα ένα σχόλιο στο προηγούμενο βίντεο, μιλάω που συνέχεια το προηγούμενο βίντεο, ότι τι προτείνεις AMD, επειδή την ανέφερα γιατί έχουν πιο δελεαστικές τιμές για τις επιδόσεις τους, κάτι που ισχύει ακόμη, είναι ζεστές. Άκου να δεις, επειδή λέγαμε πριν 10 χρόνια ότι AMD ίσως ζεστό, δεν σημαίνει ότι ισχύει ακόμη, είναι λιγότερα ανανόμετρα και δεν ανέβασε θερμοκρασία, ούτε 60 βαθμούς δεν έπιασε αυτή η κάρτα. Άσε μη ήσυχο. Ωραία, πάμε παρακάτω. Να αναφέρω ότι κάποτε κοιτούσα πόσα heat pipes έχει εδώ. Είναι πολλά. Θέλει ξεβίδωμα, Θοδωρέ. 6-7 heat pipes. Έχει πολλά heat pipes. Εντάξει. Να αναφέρω ότι από πίσω το backplate κάνει active cooling κάποια πράγματα που έρχονται από πίσω. Αλλά από ό,τι βλέπω είναι power delivery πραγματάκια και είναι πολύ μικρά και όχι σημαντικά. Οτιδήποτε άλλο έχει πολλές επαφές πάνω στη μητρική και τον GPU και τις μνήμες και τα σχετικά, όπου δεν βλέπω κάτι να είναι στον αέρα και να μην ψύχεται. Πλέον δεν έχουμε αυτές τις. Νομίζω τζάμπα χάνω χρόνο που ασχολούμαι με αυτό. Aorus λογότυπο, RGB και φανάκια τα οποία μέσα έχουν πολύ όμορφο RGB Halo, όπως έχουν και οι υπόλοιπες Aorus. Γενικά όμορφη διακριτική κάρτα, μου έχει αρέσει το design language της Gigabyte τελευταία. Ιδιαίτερα στην Aorus σειρά που, sorry Aorus, στις 20's ήταν καραγκιουζλίκι λίγο, το είχατε παρακάνει. Cool ήτανε, RGB στα all the stuff, αλλά νομίζω εδώ είμαστε, πιο όμορφα πράγματα. Λοιπόν, να πω μερικά πράγματα θεωρητικά τώρα για την κάρτα, πριν σας μιλήσω για τα benchmarks. Τα μισά από αυτά δεν έχει καμία σημασία τι είναι, γιατί κάθε εταιρεία έχει τα δικά της shader και compute units και δεν μπορείς να τα συγκρίνεις μήλα σε μήλα, όπως λένε και στο χωριό μου. Αλλά πάρ' τα να τα έχεις. 96
Compute Units, 96 Ray Accelerators, 6144 Stream Processors, 6 Shader Engines, κάνει boost μέχρι 2500, νομίζω είδε και λίγο παραπάνω με τη συγκεκριμένη, GDDR6 24 GB, πολύ δυνατό χαρτί για τις... γιατί 24 αυτή τη στιγμή πια έχει, είχε 390 μου και νομίζω έχει και 40... Πόσο έχει 40-90? 24. 24 είναι. Ναι, σοβαρά. Θυμήθηκα. Και 30-90 μου έχει 24. Νόμιζα, μου φάνηκε παράλογο να μην έχουν βάλει περισσότερα, αλλά δεν έχουν βάλει περισσότερο. Οπότε 24 και συγκεκριμένη. Τι άλλο, λέγανε. 96 MB Infinity Cache. Το κρατάμε και αυτό στην άκρη. Να αναφέρω ότι όλα τα benchmarks που θα αναφέρω τα έκανα με το resizable bar ανοιχτό. Επίσης, ακούστε με τώρα. Είμαι ένας φτωχός reviewer και δεν μπορώ να έχω πρόσβαση σε κάποια πράγματα πάντα. Η συγκεκριμένη κάρτα δεν κατάφερα να κρατήσω το hardware που είχα για να κάνω τις 30άρες, όλες τις 30άρες, οι οποίες γίνανε σε έναν 7700 Ryzen. Λοιπόν, είναι σε 5900X, αλλά έχει 64 GB RAM. Επειδή θα πάτε σε παλιότερα βίντεο, θα δείτε τα νούμερα, δεν θα τα βάλω δίπλα-δίπλα για ακριβώς αυτό το λόγο. Θα κάνω κάποια σχόλια όσον αφορά τις επιδόσεις. Θα μπορέσετε να κάνετε μια μικρή σύγκριση, μιας και κάνω 4K και high settings τα περισσότερα παιχνίδια, αλλά δεν είναι σωστό να πω «Ει, αυτή είναι πιο γρήγορη, πιο αργή για αυτούς τους λόγους», γιατί δεν έχω το υπόλοιπο hardware ίδιο. Πάρτε το όπως θέλετε για αυτό. Α, ναι, καλώς ορίσατε σπίτι μου. Λοιπόν, πάμε. Benchmarks. Watch Dogs Legion, 4K. Αν όχι όλα, σχεδόν είναι 4K. Μόνο τα benchmarks καβάζω ότι οι αναλύσεις θέλουν, τα benchmark exclusive πράγματα. Όλα τα παιχνίδια τα βάλα 4K. Λοιπόν, RT off και AMD δεν έχει τις... το αντίστοιχο του DLSS της AMD, δηλαδή πώς λέγεται, FSR. Οπότε με RT off έφτασε 92 FPS average και RT on και ultra τέρμα το παιχνίδι 39. Ο συγκεκριμένος τίτλος είναι καλύτερος, το παίξτε με Nvidia γιατί έχει DLSS που το υποστηρίζει, μπλα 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 μπλα. Πάμε παρακάτω. Rise of the Tomb Raider. Α, το έκανε 137 FPS. Δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό, γιατί και το σοφό είναι, αυτό είναι η γκάφα μου, να το κάνουμε στο Shadow of the Tomb Raider, το οποίο το έκανα με RT off και highest preset 4K ήταν 121 average FPS το benchmark και με ray tracing ultra 74 FPS. Βλέπουμε ότι οι επιδόσεις της AMD πλέον σε ray tracing δεν έχουν πάει σε 40 επίπεδο. Rasterization είναι καλές, αλλά σε ray tracing δεν είμαστε ακόμη Nvidia επίπεδα, αλλά 30-90. Θα μιλήσουμε και τι γίνεται σε τίτλους που υποστηρίζουν το FSR της AMD, που έμεινα έκπληκτος. Forza Horizon 5. Να είμαστε. 104 FPS με FSR off. Όλα ultra extreme preset 4K. 104 FPS με FSR off και 107 FPS με FSR 2,2. Ξέρω δεν είναι μεγάλη διαφορά, αλλά νομίζω κάνει διάφορα από τη μαζί σου στο παιχνίδι που μένουν έτσι. Μπορώ να πω ότι με άφησε έκπληκτο η επιδόση του παιχνιδιού και να αναφέρω γιατί. Θα γυρίσω μερικές σελίδες πίσω στο αντίστοιχο τεστ που έκανα στο Forza Horizon με τη 4090, όπου έπιασε 99 FPS. Βέβαια, κάνει κάποια on the fly optimization στο Forza, οπότε δεν σημαίνει ότι είναι πιο γρήγορη κλπ. Η κάρτα, γιατί δεν είναι πιο γρήγορη, αλλά there you go. Επίσης, να αναφέρουμε ότι η τεχνολογία που βασίζεται αυτή η κάρτα είναι και στις κονσόλες και μιλάμε για ένα Xbox game το οποίο είναι σαν port στα Windows. Οπότε there's that. 3D Mark, Speedway, το benchmark 59-75 πόντους και Time Spy Extreme 14615. Να αναφέρω ότι το Port Royale για κάποιο λόγο αρνήθηκε και απλά τα παράτησα. Θα αφήσω κάποια σημείωση στο ενδεχόμενο που βρω γιατί. Δεν κατάφερα να το τρέξω, είναι το μοναδικό πράγμα που δεν μου έτρεξε. Επίσης, μιας και μιλάμε για προβλήματα, για κάποιο λόγο στην αρχή το Forza Horizon δεν ήθελε να μου κάνει loading και αργούσε πολύ. Οπότε έφυγα και γύρισα μια ώρα και έστρωσε και παίζε καλά το παιχνίδι μετά. Δεν ξέρω τι έκανα. Superposition, benchmarking tool, το έχω βάλει πλέον σε όλα τα benchmarks που κάνω. Δύο presets, το 1080p Extreme, 17219 πόντι και το 4K Optimized preset, 22467. Έτσι να γυρίσω λίγες σελίδες πίσω και να πω ότι αυτό το performance είναι λίγο πιο γρήγορο από 4080, γιατί είναι ιδιαίτερα rasterized performance και οπότε τη βάζει πάρα πολύ όμορφα την κάρτα. Θα μιλήσουμε για την τιμή της σε λίγο. Ανάμεσα από 4080 και 4090, με τιμές 4080 και κάτω. Που είναι κάτι. Και εδώ αρχίζει ο πανικός του Cyberpunk. Ray Tracing Ultra Preset, που έχει το preset επάνω, τέρμα πάνω, δεν πήραξα τίποτα άλλο. Απλά άνοιξα το AMD FSR σε 2,1 σε performance mode, 56,73 FPS, με ιδιαίτερα όμορφα
όμορφο οπτικό αποτέλεσμα. Μετά έβαλα το FSR 2.1 σε quality mode, που έγινε ακόμη πιο sharp, αλλά ήταν 38.72 fps. Να αναφέρω ότι έπιασα 60 ακριβώς με auto το FSR. Δεν το έβαλα εδώ πέρα γιατί δεν ξέρεις ακριβώς τι έχει βάλει, αλλά κρατήστε το αυτό. RT Ultra Auto ήταν 60 καρφωμένο σε 4K. Λοιπόν, μετά, τώρα αρχίζει το σύρσιμο mode. Το FSR εντελώς απενεργοποιημένο με RT Ultra Preset 21.27 fps. Να αναφέρουμε εδώ ότι 40-90 ήταν κοντά στα 30. 30 κάτι στο συγκεκριμένο, και full rasterized, ray tracing off και FSR off, 66.74 fps. Έπαιζα άνετα, πάρα πολύ ωραίες επιδόσεις. Εκεί με άφησε λίγο έκπληκτο και βλέπουμε εδώ σιγά σιγά ότι όσο μπαίνουν οι τεχνολογίες του super sampling, πώς λέγω τέλος πάντων, του DLSS και FSR like και RT και στις AMD κάρτες, γιατί open source, λιγότερο open source, βλέπουμε ότι έχουμε ωραίο αποτέλεσμα. Επίσης να αναφέρουμε ότι έρχεται κάτι αντίστοιχο του FSR, hardware based σύντομα σε AMD κάρτες, οπότε περιμένουμε εκεί να δούμε τι θα γίνει, γιατί θα είναι ο πραγματικός ανταγωνιστής του DLSS. Hitman 3, 4K, max settings, όλα αυτά που θα πω. Έκανα περισσότερα benchmarks αυτή τη φορά. RT off και FSR off, 140 fps, όχι, 139.05 fps. RT on, όλα τα settings, έχει τρία διαφορετικά, τα άνοιξα όλα. Με το FSR off 28.91 fps και τα ίδια settings με RT on, με FSR 2 έχει το Hitman 3, σε balanced mode το δοκίμασα, 53.65 fps. Πολύ όμορφο το Hitman. Αυτά έχω να πω. Η τιμή της στην ελληνική αγορά, λοιπόν, τη συγκεκριμένη την Aorus δεν μπορώ να τη βρω αυτή τη στιγμή. Τη βρήκα πριν από δύο εβδομάδες, εμφανίστηκε στην ελληνική αγορά για 1.390 ευρώ περίπου. Είναι λίγο ρευστή η κατάσταση στην αγορά αυτή τη στιγμή όσον αφορά το hardware. Και θα είμαστε σε επικοινωνία. Πού θα είμαστε σε επικοινωνία? Στην περιγραφή, όπου έχουμε τα κοινωνικά δίκτυα και τον Discord server, που έλα και εσύ να τα πούμε εκεί πέρα. Εν τέλει, το προτείνω, αν προτείνω αυτή την κάρτα, να την αγοράσετε. Αν έχετε 1.400 ευρώ να πάρετε κάρτα γραφικών, θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αγορά που δεν θα σας αφήσει πίσω. Όχι, δεν καίει πολύ ρεύμα. Όχι, δεν ζεσταίνεται. Τελειώνεται αυτό το πράγμα με την AMD. Δεν είμαστε τις bulldozer εποχές. Τελείωσε αυτό. Ωραία. Α, ανέφερε ότι έχει 3-8 πίνα τροφοδοσία. Ναι, το νου σας θέλει το τροφοδοτικό το οποίο έχει 3-8 πίνα. Δεν ξέρω γιατί έχει 3-8 πίνα. Έχει λιγότερο power need από την 3090 μου που έχει 2. Πάρ' το αυτό, μάλλον για να, ξέρω εγώ, ίσως πιο άνετο delivery για το τροφοδοτικό. Μπορεί να έχει να κάνει με αυτό. Σε ποιους θα πρότεινα, αν έχουν αυτά τα χρήματα και θέλουν και ασχολούνται και με κάποιες πιο επαγγελματικές λύσεις, όπου επαγγελματικές λύσεις μιλάμε για renderers που αποκλειστικά απευθύνονται σε AMD, σε CUDA cores, τότε είναι ο μόνος λόγος να μην πάει κάποιος εδώ. Δυστυχώς είμαι σε αυτή την κατηγορία εγώ ακόμη, αλλά μπορώ να πω ότι 2 μέρες με τη συγκεκριμένη κάρτα στο PC μου δεν ασχολήθηκα με το «Α, μου λείπει κάτι, οκ, δεν έκανα κάποια renders και λοιπά αυτές τις μέρες», που όλα καλά. Την προτείνω, νομίζω ότι η AMD έχει μπει πάρα πολύ όμορφα στο παιχνίδι και είναι κάτι που θέλουμε όλοι να έχουμε τον ανταγωνισμό. Κάτι που έχουν αναφέρει όλοι, ναι, υποτίθεται πρέπει να χτυπάει 40-90 συγκεκριμένη κάρτα, που δεν το κάνει. Βέβαια, είναι και 1000 ευρώ φθηνότερη. Οπότε υπάρχει αυτό. Παρ' όλα αυτά, ρίξτε μια ματιά στα drivers και τα updates που θα πάρει μέσα σε 6-8-10 μήνες, γιατί η AMD μας έχει συνηθίσει να παίρνουν επιδόσεις οι κάρτες τους όσο παλιώνουν και οριμάζουν οι drivers. Λοιπόν, περιγραφή, κοινωνικά δίκτυα. Εδώ ο Θοδωρής έχει βάλει διάφορα πράγματα από τέτοιο, να τα κλικάρεις όλα, να τα δεις, και άσε το like πάτα εκεί κάτω. Τώρα.